Καλησπέρα, κυρίες και κύριοι. Στα πλαίσια της επιμόρφωσης ενδοσχολικής που έχουμε ξεκινήσει στο σχολείο μας, έχουμε οργανώσει την απόψινή βραδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Κολιάδη, ο οποίος είναι ο μιλητής απόψε. Θα αναφέρω λίγα πράγματα για εκείνον. Τον γνωρίζω εδώ και πολλά χρόνια, όταν ακόμα εγώ ήμουν φοιτήτρια στην Αθήνα στο Μαράζιο και ήξερα ότι υπάρχει ένας καθηγητής στη Ρόδο, ο οποίος ασχολείται με τα παιδαγωγικά, με ηλίκευση στην ψυχολογία. Στη συνέχεια, όταν εγώ ήρθα στη Ρόδο, ήταν διευθυντής της Παιδαγωγικής Ακαδημίας Ρόδου, αλλά δεν είχα την χαρά να τον έχω καθηγητή, γιατί όταν εγώ φοιτούσα στο εδώ Πανεπιστήμιο, εκείνος είχε ήδη μετακομίσει στην Αθήνα και είχε φτάσει να γίνει πρακτικός καθηγητής του Παιδαγωγικού Δημοτικής Εκπαίδευσης. Η πορεία του είναι πολύ μεγάλη. Οι φοιτητές που έχουν περάσει από τα χέρια του είναι πάρα πολλοί, όχι μόνο προπτυχιακοί, αλλά και μεταπτυχιακοί. Μεταπτυχιακά, διδακτορικά, τόσο στην Ελλάδα, όσο τώρα συνεχίζει η συντονιστής του μεταπτυχιακού τμήματος του Πανεπιστημίου Κύπρου. Επομένως, εξακολουθεί ακάθεκτο στην πορεία του να επιμορφώνει νέους και νέες που ενδιαφέρονται για τα παιδαγωγικά. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον καλό να έρθει. Λοιπόν, τι θα πούμε εδώ. Μερικά πραγματάκια, λίγα, δεν θα σας κουράσω πάρα πολύ. Επειδή μιλάμε για μαθησιακή διαδικασία, η μαθησιακή μάθηση σημαίνει εισρωή πληροφοριών, πρέπει ο άνθρωπος να αισθάνεται άνετα, ευχάριστα. Όχι να αρχίσει και να βαριέται και να λέει όπου λέει αυτός, δεν τα καταλαβαίνω, άρα να σκοπούμε να φύγουμε. Άρα, τι κάνουμε. Πρώτον, θα αλλάξουμε λίγο την νοοτροπία, θα σας συγκλάω λίγο, να διαβάζετε καμιά διαφάνεια και να μην κοιμηθείτε, πρώτον. Και δεύτερον, όταν κουραστείτε, σταματάμε. Έτσι. Και δεν αντέχουμε παραπάνω. Είμαστε κουρασμένα παλικάρια όλοι. Το τι σημαίνει η διάσπαση, η προσοχή μας δεν κρατάει πολύ. Λέμε τώρα, έτσι είναι μια έμφαση και μεγάλη. Λοιπόν, εδώ άρα θα πούμε τα πιο βασικά. Και τρέχοντας, θα δω, θα αφήσω μερικές διαφάνειες και θα πάμε στο zoom, στον διατάφτα. Η πρώτη μου πορεία, τώρα έτσι και από τη θεωρία, από την πράξη, είναι ο εκπαιδευτικός, όσο προβάλλεται στο κεντρό. Στη διάγνωση, αγαπητοί μου, θα μπορούμε στα πρώτη. Πώς το διατάφτα όμως, το τι κάνει τώρα, εκεί υστερούν όλοι. Έτσι. Γι' αυτό τα βιβλία μου, αν προσέξετε, είναι θεωρίες μάθησης και η κλινική πράξη. Έτσι να δω πώς με ενθουσιώνω να πάρω ορισμένες αφορμές, μερικά κίνητρα για να μπορέσω αυτά να τα δημιουργήσω σε πράξη. Το τελευταίο βιβλίο είναι, θα λέγαμε, το συμπέρασμα, το τελευταίο 100
καθένας μας να τα αξιοποιήσει με τον δικό του τρόπο. Όπως μπορεί καλύτερα. Εντάξει. Λοιπόν, ορίστε. Μα ακούτε στο μάτι. Είναι ωραίο αυτή η ιδέα τώρα. Επειδή ήταν προγραμματισμένη η ομιλία για τους νεκρολάτρες, και γι' αυτό πριν αρχίσω από τα προβλήματα που βλέπετε εδώ, τα τροφικά, έχω μερικές βασικά σημεία για τα χαρακτηριστικά της ευθυμίας. Γιατί, τι θα δούμε αγαπητοί συνάδελφοι, αυτά τα προβλήματα που παρουσιάζουν τα παιδιά, από πού προέρχονται? Ένα μεγάλο μέρος είναι αποτέλεσμα της ίδιας της αναπτυξιακής πορείας του παιδιού. Ένα δεύτερο μέρος είναι από τα παιδιά που σε γλιστρήσει, ξεφύγανε και παρουσιάζουν ειδικές μαθησιακές δυσκολίες. Όχι νοητικής θέρης. Δεν πάει στο γυμνάσιο το παιδί. Είναι οριακή. Αλλά θα έχουν ειδικές μαθησιακές, δηλαδή δυσλεξία. Γιατί είναι γενής. Σε φεύγουν, ελαφράς μορφής, παίρνουν μέσα και αυτά δυσκολεύονται. Συναισθήματα αποτυχίας, προσέξτε, σχολική αποτυχία με αποτέλεσμα να έχουμε τα αναμενόμενα προβλήματα συμπεριφοράς. Έτσι, αυτό έβαλα μερικές λίγα πραγματάκια να δούμε. Ελπίζω ότι μερικοί από εσάς που σας έχουν δει, να έχουν δουλέψει ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά προβλήματα της επιλογής ηλικίας. Είναι μια πολύ κρίσιμη περίοδο γιατί το παιδί ξεφεύγει από παιδί και ενηλικιώνεται. Μια κρίσιμη μεταβατική περίοδος. Εδώ συμβαίνουν τρομακτικές αλλαγές σε σωματικό, πνευματικό, κοινωνικό και συναισθηματικό επίπεδο. Θα τα δούμε αυτά. Βλέπετε πόσο χρονόεφημος πέφτουν απάνω του πάρα πολλές περιβαλλοντικά ερεθίσματα. Μερικά εξεργάζονται, μερικά τα αφήνουν και περνάνε. Λοιπόν, βασικά χαρακτηριστικά της εφηβείας είναι οι γρήγορες, απότομες και συνεχείς αλλαγές στο βιοσωματικό, ψυχοκοινωνικό και πνευματικό επίπεδο που φαίνονται στην εμφάνιση του παιδιού, στη συμπεριφορά και οδηγούν στην δημιουργία μιας νέας ταυτότητας. Δεύτερο χαρακτηριστικό είναι η επιτάχυνση της βιοσωματικής ανάπτυξης, που δεν συμβαδίζει πολλές φορές με την νοητική και την ψυχοκοινωνική ανάπτυξη. Δηλαδή, όλο ό,τι έχει η χέρια. Να το πω σε ολόκληρο δεκλαρά, δεν βαδίζει το πνευματικό του επίπεδο με την εμφάνιση. Εδώ δημιουργεί λανθασμένες προσδοκίες και από τους γονείς και από το τυπά, ολόκληρος δεν τα καταλαβαίνει. Έχουμε μια εκτιτάξη. Και λόγω της διατροφής βλέπετε πάρα πολύ αύξηση του σωματικού χωρίς να συμβαδίζει και η πνευματική και η ψυχολογική ανάπτυξη. Τρίτο σημείο. Η σεξουαλικότητα. Πολύ πρώιμη, μάλιστα, γιατί ο έρωτας πρέπει να μάθει ένα πολύ σημαντικό κομμάτι να χειρίζεται τους σωστούς ρόλους των δύο φύλων. Έχουμε και διάφορες αποκλήσεις που μπορούν να δημιουργήσουν προβλήματα στην ειδική ηλικία. Υποτίθεται έχουμε τρεις φάσεις. Είναι η πρώτη ηλικία από τα 12 μέχρι τα 14, η προεφηβεία, η δεύτερη και η τρίτη. Εδώ αρχίζουν, μάλιστα έχουμε και μια κάθοδο προς τα κάτω. Δηλαδή ήδη η σεξουαλικότητα για αυτά από τα 11, όπως και η νοητική ανάπτυξη ενός παιδιού, αρχίζει πιο νωρίς τώρα. Οι αξίες και οι νόρμες αλληλεπίδρασης με τους συνομιλίκους, εδώ που έχει μεγάλη σημασία, επηρεάζουν την ψυχοκοινωνική τους συμπεριφορά. Εάν αυτές οι αξίες και οι νόρμες των συνομιλίκων διαφέρουν από αυτές των γονέων, έχουμε σύγκρουση 100%. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Τα παιδιά ενδιαφέρονται πιο πολύ για τον εαυτό τους, η εμφάνισή τους, σκουλαρίκι, εδώ σε μύτη κλπ. Για το πώς δείχνουν και πώς συγκρίνονται με τους κανόνες της ομάδας. Αν το οποίο η ομάδα το κάνει, πιθανές διαφοροποιήσεις μπορεί να οδηγήσουν σε αισθήματα κατωτερότητας και κοινωνική απομόνωση. Ένα άλλο σημείο, η τάση για εξαρτοποίηση
ελευθερία και συγχρόνως, προσέξτε το οξύμορο σχήμα, θέλει να παραμένει στην απόδειξη της μαμάς και του παπά. Εδώ είναι το σημείο που υπάρχει μια αμφισημία, το παιδί θέλει και να φύγει, αλλά και να μείνει μαζί. Αναπτύσσει τις ικανότητες εδώ, αναπτύσσει την νοημοσύνη. Η πραγματική νοημοσύνη, λέμε αφαιρετική σκέψη. Εδώ λίγα παιδιά. Είναι 4 στάδια, θυμάστε όπως έχει διαβάσει το Πιαζέτ. Το πρώτο στάδιο είναι η αισθησιοκεντρική 0 μέχρι 2, 2 μέχρι 7 προσυλλογική. Οι συγκεκριμένες πράξεις είναι το δημοτικό σχολείο, το παιδί κολλημένο στην εποπτεία, και μετά η αφαιρετική σκέψη. Είναι το χαρακτηριστικό, το παιδί μαθαίνει, σχεδιάζει, να λύνει προβλήματα, για αυτό να πει ότι είναι φυσικές, τα μαθηματικά, βλέπετε, συγγνώμη. Αναπτύξει μια θεωρία, φιλοσοφία, επιστημονική θέαση των πραγμάτων και μπορεί να αντιδράσει στην εξουσία των επαναστάτες. Πάμε παρακάτω, ενώ έχει μεγάλο δείκτη προσοχής, προσέχει, όμως βαριέται και πολύ γρήγορα. Αυτά τα χαρακτηριστικά σε συνδυασμό με την τάση για αμφισβήτηση, για ανεξαρτησία και συγχρόνως να συμμορφωθεί, μπορεί να δημιουργήσουν το παιδί των νεαρών σε κοινωνικά μη αποδεκτές συμπεριφορές. Αγαπητοί, ξέρετε και αυτά τα πιο βασικά χαρακτηριστικά. Γιατί τα ανέφερα αυτά, γιατί από αυτά εδώ προκύπτουν στη συνέχεια προβλήματα. Γιατί τα πώς αντιδρά σε αυτή τη δίδυμη το παιδί. Προσέξτε μερικά χαρακτηριστικά, τα οποία είναι και προβλήματα. Παραδείγματος χάρη, η επιδημία να μείνει μόνος του, συναισθηματική απομόνωση, αποστροφή προς ισορροπή εργασία, έλλειψη συντονισμού στην κινητικότητα, τσούπαλος, ανία πλήξη, έλλειψη ενδιαφερόντων και κινήτρων, νευρικότητα, ανησυχία, εσωτερική αναταραχή, αυξημένη συγκινησία, λύπη, κατάθλιψη, αντικοινωνική παραβατική συμπεριφορά, συναισθηματικές διαταραχές, φόβος, φοβίες, άκρος. Να επανέλθουμε σε αυτό μετά αμέσως. Αντιδραστική εχθρική στάση προς τους άλλους, ιδιαίτερα προς το άλλο φύλο, εναντίον σε κάθε μορφή εξουσίας, υπεραπασχόληση με το σεξ, υπέρμετρη δημοσύνη, προφανότητα, έλλειψη αυτοπεποίθησης, δεν πιστεύει στον εαυτό του, ονειροπόληση, φαντασιώσεις, εσωτερήκευση, αμοιβές χωρικές επιδόσεις. Αυτά είναι προβλήματα που προέρχονται από την εξελικτική φάση. Εάν σε αυτά, το περιβάλλον, είτε του σχολείου, είτε της σχολείου, τα ενισχύσει, τότε θα έχουμε πιο μεγάλα προβλήματα. Εδώ, επειδή αρχίζω, συγγνώμη, οι διαταραχές του συναισθήματος, που είναι πάρα πολύ δύσκολες και από εδώ αρχίζουν και τους μεγάλους, οι πρώην νευρώσεις που λέμε. Λέμε τώρα από όλες οι διαταραχές του συναισθήματος. Ποιες είναι? Είναι οι ειδικές φοβίες και παρουσιάζονται στους νεαρούς αυτά. Οι κοινωνικές φοβίες, το άγχος του αποχωρισμού, η άνταση του σχολείου, η γενικευμένη αγχωτική διαταραχή, κρίσεις πανικού και διαταραχές πανικού, διαταραχή μετά από τραυματικά επεισόδια.